Νομίζω ότι εκμεταλλεύεσαι το γεγονός ότι οι μηχανικοί, ό,τι ιδέα έχουν, μπορούν να το υλοποιήσουν από μόνοι τους χωρίς να εξαρτώνται από άλλους. Νομίζω αυτό είναι το βασικό που βγαίνει από τους hackathon. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να βλέπουμε τέτοιου είδους εγχειρήματα παιδιά στο Πολυτεχνείο. Είδες πολύ ωραίες έτσι, και πρωτότυπες ιδέες και τον τρόπο με τον οποίο τις προσέγγισαν και τις έφτασαν στο επίπεδο που κατάφεραν να τις φτάσουν. Πρώτη φορά συμμετέχω σε κάτι τέτοιο και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να καλλιεργηθεί και άλλη νοοτροπία αυτή στο Πολυτεχνείο μέσα. Εργαστήκαμε πολύ ωραία. Και μάθαμε να δουλεύουμε υπό πίεση χρόνου. Ήρθαμε μόνοι μας με μια ιδέα. Και ήταν μια πρόκληση να φέρουμε εις πέρα σε περιορισμένο χρόνο. Βρήκαμε ένα δημιουργικό τρόπο να συνδυάσουμε τις ιδέες μας. Και φτιάξαμε μια εφαρμογή με θετικό αντίκτυπο στο περιβάλλον.